Πόσο όμως είναι, 19? 19 μου είναι. 19 Δεκεμβρίου 2010. Η δεύτερη κούπα της αναγέννησης. Συγκινητικές στιγμές. Πάρε μια συνέντευξη. Και έχουμε σε αποκλειστικότητα μετά το τέλος του δραματικού τελικού τον αρχηγό των ντομάτων, τον Ρίβοφ, κατά κόσμο Βοφίλιο Νίκο. Μας κάνει μερικές δηλώσεις. Το παιχνίδι ήταν σκληρό, ήταν αγωνιώδες. Θα πάρω το κύπελο λίγο. Δεν υπάρχει. Μεγάλες στιγμές σήμερα για αναγέννηση. Δεύτερη κούπα σε 4,5 χρόνια. Δεν έχουν τόσο σημασία τα δύο γκολ που έβαλα. Σημασία έχει το τρόπο για την ομάδα. Γράψαμε ιστορία, δείξαμε χαρακτήρα μεγάλης ομάδας. Και συνεχίζουμε γιατί η ομάδα δεν τελειώνει εδώ πέρα. Δεν σταματάμε εδώ πέρα. Σήμερα χρησιμοποιήθηκαν αρκετά νέα παιδιά. Αυτό σημαίνει ότι η αναγέννηση έχει συνέχεια. Η αναγέννηση έχει βάθος η ομάδα. Κάνουμε πάντα πολλές αλλαγές. Είχαμε πολλές απουσίες φέτος. Χτυπηθήκαμε με τραυματισμούς. Όμως δεν μασίσαμε. Γιατί η ομάδα αυτή έχει ψυχή και το απέδειξε καμιά για άλλη μια φορά. Και το δεύτερο είναι το επιστέγασμα σήμερα στην προσπάθεια όλων των παιδιών. Αναγέννηση για πάντα, forever. Ευχαριστούμε πολύ. Αρμάδα.